Καλησπέρα. Κύριοι... μάλλον, συγγνώμη. Δεν βλέπω καλά, παιδιά. Λοιπόν, αγαπητοί φίλες και φίλοι, συγγνώμη. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στην απόψινή μας παράσταση. Η πανδημία μας απομάκρυνε. Σήμερα όμως, μετά από 2 χρόνια, είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε μία από τις πιο κλασικές και πιο αγαπημένες κωμωδίες της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου, τη Θεία από το Σικάγο. Στόχος μας, να σας προσφέρουμε στιγμές γέλιου. Διότι το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο, ειδικά στις δύσκολες εποχές που διανύουμε. Η φετινή μας παράσταση είναι αφιερωμένη στην ενίσχυση της μάχης κατά του καρκίνου του μαστού σε συνεργασία με τους W4O Ελλάς, γυναίκες στην ογκολογία, την ιατρική εταιρεία Genecor και το φιλανθρωπικό οργανισμό MANA. Εκ μέρους της ομάδος Άρτε, θέλω να ευχαριστήσω θερμά το Κολέγιο Αθηνών για την παραχώρηση της θεατρικής αίθουσας, αλλά και την εγγένη υποστήριξη στην ομάδα μας και ιδιαιτέρως την κυρία Σαμουήλη. Ευχαριστούμε πολύ τους χορηγούς μας για τη συμβουλή τους στο ανέβασμα των παραστάσεών μας. Φυσικά, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Σακελάριου για την παραχώρηση των πνευματικών δικαιωμάτων της διαχρονικής αυτής κωμωδίας. Πολλές ευχαριστίες στη σκηνοθέτηδά μας, την κυρία Δήμητρα Δερμιτζάκη, και τους καταπληκτικούς συνεργάτες της για την πολύτιμη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε πάλι πολύ όλους εσάς. Η παρουσία σας σήμερα μοιάζει με μια μεγάλη αγκαλιά. Δίνει όθηση στο όραμά μας για κοινωνική προσφορά, δείχνει πως υπάρχει ακόμα ειλικρινής αγάπη προς τον συνάνθρωπο. Πάμε λοιπόν να ταξιδέψουμε όλοι μαζί πίσω στον χρόνο. Καλή σας διασκέδαση. Προσέξτε, κύριε, την ποιότητα. Είναι πραγματική νάιλον, εξαιρετική κάλτσα και αθάνατη. Ναι, μωρέ παιδάκι μου, και εξαιρετική και αθάνατη και νάιλον και όλα αυτά καλά είναι. Αλλά εγώ θέλω μια κάλτσα πιο πηχτή. Θα μου επιτρέψετε, κύριε, διότι την χάνει λόγω της εργασίας μου να έχω μια γνώμη πολύ πιο καλύτερη από τη δική σας σε αυτά τα ζητήματα. Αυτή την κάλτσα θα πάρετε. Εκτός και αν δεν σας αρέσει το χρώμα. Ποιο χρώμα, Χριστιανέ? Πού το είδες εσύ το χρώμα? Μόλις έβαλες μέσα τη χερούκλα σου, η κάλτσα πήρε το χρώμα της χερούκλας σου. Άμα βάλω κι εγώ την δική μου... Μη? Γιατί μη? Μα γιατί ο κύριος δεν ξέρει και μπορεί να κάνει καμία ζημιά. Ναι, αλλά εσύ πιο πριν είπες ότι είναι αθάνατη. Αθάνατη, κύριε, αλλά μέχρι ενός σημείου. Βλέπετε σε αυτό το μάταιο κόσμο λίγο πολύ όλα είναι θνητά και φθαρτά. Τέλος πάντων, υπάρχει καμία κάλτσα που να είναι κάλτσα? Παρντών? Μια κάλτσα που να μπαίνει μέσα το πόδι και να λέει μάλιστα. Τώρα μπήκα σε κάλτσα. Θέλετε μια κάλτσα σε πιο πυκνή πλέξη. Γεια σου. Σας παρακαλώ. Αν μομόν, μαντάμ. Αν μομόν, μαντάμ. Ορίστε. Αυτή βέβαια η κάλτσα είναι λίγο δευτεροτερότερη ποιότητα, αλλά είναι εξίσου καλή και γερή κάλτσα. Για βάλε μέσα τη χερούκλα σου να δούμε τι γίνεται. Ορίστε, κύριε. Ορίστε. Από ζωικό μετάξι. Πολύ καλή κάλτσα και αυτή. Πάλι όμως φαίνεται. Ποιος? Η χερούκλα σου. Μα βέβαια, κύριε, φαίνεται. Δεν γίνεται να μην φαίνεται. Καθόλου. Καθόλου. Θέλετε δηλαδή μια κάλτσα τελείως αδιαφανής? Τελείως. Μόνο οι βαμβακερές κάλτσες είναι τελείως αδιαφανείς, κύριε. Δώσε μπαμπακερές. Όπως αγαπάτε. Σας παρακαλώ. Αν μομόν, μαντάμ, αν μομόν. Μου επιτρέπετε, κύριε? Παρακαλώ. Θα ήθελα να δω αυτά. Αυτά είναι πάρα πολύ καλή επιλογή. Είναι εξαιρετικά κομμάτια. Προχθές μας φέρανε τριτοδεκάδες και είναι τα τελευταία που μας μείνανε. Μέγας είσαι, κύριε.
Δεν μου λες, παιδί μου. Παρακαλώ. Τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό που δίνεις στην κυρία. Α, αυτό είναι... Σοβαρός. Μα την Παναγία. Και το φοράνε. Και γιατί το φοράνε? Αυτό δεν το φοράς, δεν το φοράς. Το ίδιο είναι. Θα ήθελα ένα σε κόκκινο και ένα μαύρο. Οι εμπολές αμαρτίες περιπεσούσα γυνή. Σε μισό λεπτάκι ασχολούμαι μαζί σας. Ορίστε κύριε οι βαμβακερές καλτσούλες που μου ζητήσατε. Μάλιστα. Πόσο τις έχετε? 12 δραχμές το ζευγάρι. Πόσα ζευγάρια θέλετε? 4. Μάλιστα. Λοιπόν. 1, 2, 3, 4. Σε καλή ημεριά, καλό φορέτε. Παρακαλώ, κυρία μου, περάστε. Καλώς ήρθατε. Τι κάνεις? Τι θα σου προσφέρω? Πάμε. 4. Και τα 4 κορίτσια. Μάλιστα και τα 4. Μένω εδώ στη γωνία, στο διόροφο. Ο στρατηγός, η γυναίκα του και οι 4 κόρες του. Και δεν έχει παντρευτεί κανένα. Ούτε έχει παντρευτεί, ούτε πρόκειται να παντρευτεί κανένα. Γιατί είναι άσχημες? Όχι, άσχημες δεν είναι, αλλά με τα μυαλά που κουβαλάει ο πατέρας του. Δηλαδή τι μυαλά? Αυτός είναι απόστρατος αξιωματικός. Λοιπόν. Ας έρχεται. Θες, κύριε Χαρίλε, να στο στείλω με το μικρό στο σπίτι? Γιατί? Για να μην το κουβαλάς εσύ το κοκκινέλι. Είναι βαρύ. Τα σέβη μου, στρατηγέ μου. Α, γεια σου Ξενοφών. Γιατί να μην κουβαλήσει ο στρατηγός Λέμιτσο το κοκκινέλι, μην του πέσει κανένα ξύγι. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά είμαστε ακόμα. Μισή ο καπράμα μπορούμε να το κουβαλάμε. Όπως αγαπάτε. Έτσι αγαπάμε. αγαπάμε. Κάτσε, στρατηγέ μου. Είδες πεις Τσαμπαρδί, ο κύριος Μπάρδας. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ επίσης. Αλλά δεν θα κάτσω. Και το ταυλάκι μας. Δεν θα το παίξουν το ταυλάκι μας σήμερα. Ξενοφών. Σήμερα είναι Δετάρτη. Στρατηγέ μου, το ξέχασα. Βέτα, την Τετάρτη ο Ξενοφών την έχει αφιερωμένη στον Ποσειδώνα. Στον Ποσειδώνα. Βέβαια. Μία ημέρα της εβδομάδος και συγκεκριμένα κάθε Τετάρτη ο στρατηγός πηγαίνει τα κορίτσια του στη θάλασσα. Κάθε Τετάρτη στη θάλασσα, κάθε Πέμπτη στο μουσείο, κάθε Σάββατο στο κινηματογράφο. Υπάρχει δηλαδή πρόγραμμα που τηρείται με θρησκευτική ευλάβεια. Έτσι, στρατηγέ. Βεβαίως. Εμένα, κυρία... Βέτα. Μάλιστα. Μου αρέσει η τάξη και η πειθαρχία. Όμως, να μην σας κρατάω άλλο, Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Και Ξενοφών, όσο για το ταυλάκι μας, αύριο. Γεια σου, στρατηγέ μου. Καλός είναι τρομάρα του, αλλά αυτή η οικογένειά του δεν είναι οικογένεια, είναι λόγος. Κύχδε κοτάνε να κάνουν. Για να φανταστείς, όταν τις βγάζει περίπατο, δεν τις βγάζει σαν οικογενειάρη στην οικογένειά του. Αλλά σαν τι? Σαν δημιουργή στη δημιουργία του. Δεν ξέρω μάλιστα αν τις πηγαίνει και με βηματισμό. 1, 2, 1, 2. Γεια σου, Μίτσο. Ξενοφών, το καπέλο σου. 1, 2. Εσείς προχωρήστε. Όχι, εσείς προχωρήστε. Εσείς προχωρήστε. Μα εσείς προχωρήστε. Μα εσείς προχωρήστε. Όχι, εσείς προχωρήστε. Μα εσείς προχωρήστε. Όχι, εσείς προχωρήστε. Όχι, εσείς προχωρήστε. Εσείς προχωρήστε. Εσείς προχωρήστε. Εσείς προχωρήστε. Εμπρός μας! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, μπρος. 1, 2, 1, 2. Go. Τι συμβαίνει, κύριε? Τίποτα, κύριε. Άντε στη δουλειά σου. Γιατί, επήραξα κανένα, ναι. Βεβαίως. Ποιο να είναι? Εμένα ναι. Τι να σας πω, κύριε. Βέτα! Βέτα από εδώ! Σιγά, κύριο. Εμείς σπρώχνετε, κύριε, εμείς σπρώχνετε. Δεν σπρώχνω εγώ, μαντάμ. Οι πισινοί μου με σπρώχνουνε. Τότε να πείτε στους πισινούς να μην σας πρόχνουνε. Μήπως φταίνε κι αυτοί. Οι πισινοί τους σπρώχνουνε. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι οι ουρές. Και όποιος ενοχλείται, παίρνει ταξί. Για σου πω, νεαρέ μου. Δεν φταίς εσύ. Φταίμε εμείς που καθόμαστε και μιλάμε τον πισινό μου. Σιγά ρε κύριε. Τις πρόχνεις. Ένας-ένας. Όλοι θα πούμε. Σιγά, κύριο, σιγά. Κολλήσαμε, κύριε. Προχωρήστε. Χαρίλα, Πού προσπαθείς να πας, Χριστιανέ μου? Να προχωρήσω. Πού? Στο διάδρομο. Ποιο διάδρομο?
Πού στο διάδρομο βλέπεις εσύ το διάδρομο? Γιατί εννοείς αυτό εδώ, αυτός είναι ο σβέρκος. Καλά ρε κύριε, δεν κάνεις έτσι. Δεν σε πιάσαμε για τη μύτη. Μόνο από τη μύτη δεν με πιάσαμε. Από όλες τις άλλες μεριές με έχετε πιάσει. Τώρα με το καλάμι σου παιδάκι μου θα μου σαρέψει κανένα μάτι. Κατίνα! Πατέρα! Χαρίλα, Σάρπαξα! Σε μένα μιλάτε. Δικό σου το χέρι που κρατάω. Ποιο χέρι? Πού είναι τα χέρια σου, Χριστιανέ μου? Να τα. Ποιανού είναι αυτό το χέρι? Αυτό το χέρι πιανού είναι? Τι συμβαίνει, μαντάμ, τι τρέχει? Δικό σου είναι το χέρι που κρατάω. Ορίστε. Το χέρι λέει, κύριε, που με πιάνει. Δικό σας είναι το αυτό το χέρι. Ορίστε. Φαίνεται νευαρίκος ο κύριος. Μιλάτε του πιο δυνατά. Το χέρι σου! Μπράιντε, βάλω σε καμιά τσέπη να ησυχάσουμε από δάφτο. Σαρδανά παλέ! Εμπρός, μας! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, γρήγορα. Εμπρός, μάρς πάλι. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Εκεί, καλά είστε. Άντε, μέσα στη θάλασσα, κάντε γρήγορα. Γρήγορα, γιατί κάποιος μου φαίνεται εδώ πέρα παρακολουθεί γύρω-γύρω. Σκάσε, βοηθήστε. Έλα, κάτσε. Κάτσε, πρόσεχε. Γεμίσαμε άμμους. Κάτσε και εσύ εδώ. Μια χαρά. Είδες τη μικρή, Έγινε σωστή γυναίκα. Τι θέλεις να γίνει μόνο τέρμη, δεκανέας? Να βουβαθούμε τελείως. Μην μιλάω δηλαδή εγώ ποτέ. Να μιλάς, αλλά έχω και τον ήλιο που μου βράζει την κεφάλα κοντά μου, πηγαίνει σαν αυγό σφιχτό. Να μην ακούω όμως και αηδίες. Μισό, κάτσε κάτω εσύ. Τώρα αν πω κάτι θα θυμώσει. Εξαρτάται. Αν με πεις βλάκα, θα θυμώσω. Όχι, άλλο θέλω να πω. Θέλω να πω, τα παιδιά μας, ξέρεις πόσο χρονών είναι? Καλά, η Ελένη, άστο καλύτερα. Η Κατίνα, 26. Η Μαρία, 25 και η Αγγελική, 16. Και λοιπόν... του χρόνου θα είναι 20. Άσε του χρόνου, άσε η Ελένη. Η Κατίνα 27, η Μαρία 26 και η Αγγελική 17. Και λοιπόν, τι θέλεις να αποδείξεις, δηλαδή, την πρόσθεση? Άλλο θέλω να πω, Χριστιανέ. Και γιατί δεν το λες κατευθείαν, να τελειώνουμε? Θέλω να πω, τι βλέπεις για το μέλλον τους? Τι είμαι εγώ, μωρέ Ευτέρμπη, τσιγκάνα του οικογύφτησα. Είσαι πατέρας, Χαρίλα, πατέρας κοριτσιών. Κοριτσιών σε ηλικία γάμου. Κοριτσιών πρέπει να διαφερθείς για το μέλλον τους. Αν έχει φροντίσει άλλος πατέρας τα κορίτσια του όπως τα έχω φροντίσει εγώ. Στηρίχθηκα των πάντων για να τα μορφώσω. Τα έμαθα ξένες γλώσσες, τα έμαθα μουσική. Στέκομαι πάνω τους ακίνητος φουρός και ακούραστος εμπνευστής των ηθικών αξιών. Και έχω τη βεβαιότητα πως όπως είναι τώρα άψογες ως κόρες, έτσι θα είναι αύριο άψογες ως σύζυγοι και ως μητέρες. Και πού στο καλό θα βρεθεί άντρας να τις πάρει, έτσι που τους έχουμε περιορισμένες και δεν βγαίνουν στον κόσμο? Και πώς να βγούμε να κυκλοφορήσουμε στον κόσμο, κύριε Ευτέρμπη, να τους βάλουμε αυτές τις νάιλον, τις κοιλώντες διαφανείς και τις φοράς και αντί να ντυθείς γδίνεσαι και να βγούμε στο ζάπιο και να φωνάζουμε «Περάστε εδώ, οι νύφες οι καλές». Εγώ ένα ξέρω. Τι ξέρεις? Η Πόπη. Ποια Πόπη? Η Πόπη της Παγώνας. Αυτό το τσουλάκι που γυρνάει με τον ένα και με τον άλλον. Αυτό το τσουλάκι που ούτε γαλλικά ξέρει ούτε πιάνο. Παντρεύεται. Για στάσου ρε Ευτέρμπη. Παντρεύεται. Και επειδή η Πόπη παντρεύεται, πρέπει να ξαμουλήσουμε και τις δικές μας να βρούνε γαμπρό. Όχι. Εγώ με καθαρό το κούτελο γεννήθηκα. Και με καθαρό το κούτελο θα πεθάνω. Τις κόρες μου θα τις παντρέψω σαν κορίτσια. Και όχι σαν πεπόνια με τη βούλα. Περάστε κύριοι, δοκιμάστε και άμα σας αρέσει κρατήστε τες. Είναι ξάπτησε, Χριστιανέ μου. Άλλο λέω εγώ. Πάλι άλλο λες εσύ. Εγώ λέω να τους βάλουμε κανένα φορεβατάκι, ξέρεις, εκείνα τα ωραία τα έτσι. Δεν χρειάζεται. Έλα, σηκωθείτε. Φεύγουμε. Ετοιμαστείτε. Από τώρα. Γρήγορα. Ρος. Δεν είσαι στη θάλασσα. Δεν πήγα, όλο φύγια ήτανε. Αχ, δεν πήγες. Ωρε κάτι ζαργάνι. Εσύ με το καλάμι.
Και με να μιλάτε. Σε να μιλάω, ρε. Τι τρέχει, ρε κύριος. Φύγε από εδώ πέρα. Και γιατί να φύγω δηλαδή. Γιατί έτσι γουστάρω, ρε. Γιατί σε βάλανε σένα δηλαδή. Αγροφύλακα στα φύκια. Βρες το διάλογο εδώ, ρε, που θα μου σκέξεις. Τι να σε πω, ρε γέρο. Σέβομαι τους αιώνες σου. Πρέπει να φεύγεις ή δεν φεύγεις. Άστον, Χαρίλα, άστον, φεύγει. Τον δέρνεις άλλη φορά. Άντε, άντε, τελείωνε. Γεια στο Σεντόνι τώρα, τελειώνουμε. Να και πιας. Κορίτσια, προσεκτικά. Μπράβο. Άλλος. Ας το διάλογο εδώ, ρε. Ας το διάλογο εδώ. Ορίστε. Φύγε από εδώ πέρα, ρε. Το πέρασες κινηματόγραφο. Τι είπατε. Βρε, ακούς, σου μιλάνε. Ορίστε. Βρε, που είναι μια πέτρα να που. Καλέ. Έλα, πάμε, προχωράτε. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Προχωράτε. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω. Δεν πειράζει. Προχωράτε εκεί πέρα. Τι κάνουμε. Τι θα σου φέρω. Καλή σας μέρα. Ναι. Τι κάνεις. Καλά εσείς, καλημέρα. Γεια σου, Απόστολη. Μίτσο, γεια. Γεια. Έναν ελληνικό παρακαλώ. Πού είναι. Άντε, στρατηγέ μου. Άντε. Έτοιμος, έτοιμος. Μίτσο, τον ελληνικό, Άντε, ρίξε λοιπόν. Μυστήριο πράγμα το Ζάρι, Λες και το κάνει επίτηδες. Ζάρι είναι αυτό, στρατηγέ μου. Ούτε στρατηγούς λαμβάνει υπόλοιπους του, ούτε διαταγές από κανέναν. Μιτσό, φέρε μου και δυο ουζά. Έφτασα. Ξενοφών! Αλιβέτα. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Δεν ξέρεις πόσο χάρηκα. Σε ευχαριστώ, Βέτα μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια ακούω, Περί τίνος πρόκειται, να σε συγχαρώ κι εγώ, άμα είναι. Η κόρη μου την αναγώνιασα χθες. Δηλαδή δώσαμε λόγο, αλλά από τις τάξεις παιδί. Μπράβο, μπράβο Ξενοφών. Και δεν μου λες συνοικέσιο, Όχι, έρωτας. Έρωτας. Έρωτα, στρατηγέ μου, κάτι ξέραν οι αρχαίοι που είχαν τον έρωτα Θεό. Θεός είναι ο έρωτας. Ο Θεός των φτωχοπατεράδων που έχουν κορίτσια να παντρέψουν. Άμα είναι τέτοιος Θεός ο έρωτας, να πάω να το ανάψω κι εγώ ένα κεράκι, αλλά... Αλλά... Τα ουζάκια σας. Να σας ζήσει θυγατέρα και Ξενοφών. Τα συγχαρήκια μου. Έλα ρε Μίτσο, μπράβο. Και δεν μου λες ρε Ξενοφών. Έτσι, να χαρίσω ότι αγαπάς. Ναι. Όταν λες έρωτας, τι εννοείς. Τι να εννοώ, στρατηγέ μου. Όταν λέμε έρωτας, εννοούμε έρωτας. Την είδε, την αγάπησε, μου τη ζήτησε, ήτανε καλό παιδί. Και αν ήταν κακό, ορίστε. Ποιον ήταν κακό. Λέω, αν αυτό το καλό παιδί ήταν κακό παιδί. Αυτά είναι τυχερά, τι να σου πω. Τυχερά βεβαίως. Αυτό είναι το κακό του. Το παίζεις το παιδί στη ρουλέτα. Δεν το παίζεις. Τι πράγμα. Τίποτα. Κάτι δικό μου λέω, άντε, στην υγειά σας. Στη υγειά μου. Στην υγειά σου, στρατηγέ μου. Και δεν μου λέτε ρε Ξενοφών. Αυτό το καλό παιδί, πού την είδε την κόρη σου και την ερωτεύτηκε. Στα μπάνια. Στα μπάνια. Στα Ben Mixed που λένε. Σε αυτά τα ανακατεμένα. Ναι. Εκεί που πηγαίνουν και άντρες. Ναι, στρατηγέ μου, και τι άντρες. Κάτι μαντράχανε με 5 πήγες μόλις στο κάθε πόδι. Και άφησες την κόρη σου να πάει εκεί. Γιατί να μην την αφήσω. Βέβαια, καταλαβαίνω, εσύ έχεις άλλες αντιλήψεις απάνω σε αυτά τα ζητήματα. Εγώ έχω. Βρε αδελφέ, ένα κορίτσι δεν χρειάζεται ένοπλη φρουρά για να μείνει ηθικό. Και ο πατέρας δηλαδή να διαφορεί. Όχι, ποιος είπε τέτοιο πράγμα. Καθήκον του πατέρα είναι να διαπλάσει το χαρακτήρα του παιδιού του. Να το συμβουλεύσει, να του παρασταθεί. Να είναι προστάτης του. Προστάτης του. Βλέπεις που το λες. Προστάτης του. Προστάτης του, στρατηγέ μου, όχι χωροφύλακας. Αλίμονο, στρατηγέ μου, σε αυτούς που είναι ηθικοί γιατί δεν μπορούν να είναι ανήθικοι. Και σε αυτούς που είναι έτοιμοι γιατί δεν μπορούν να είναι ανέντιμοι. Τι είπες. Γεια σας, φίλε Ξενοφών, γεια σας. Και εγώ σου λέω πως το τυχερό δεν ήταν να είναι καλό παιδί, αλλά ένας παλιάνθρωπος. Τι θα έκανε. Τίποτα.
Διότι της κόρης μου δεν θα της άρεσε ο παλιάνθρωπος και θα του έδινε τα παπούτσια στο χέρι. Του παλιάνθρωπου. Αν μου επιτρέψει, στρατηγέ μου, να σου δώσω μια συμβουλή. Έτσι με όλο το θάρρος. Έχεις 4 θαυμάσια κορίτσια. Με τρόπους, μορφωμένα, όμορφα. Είναι άδικο να τα έχεις έτσι που τα έχεις. Πώς τα έχω δηλαδή? Πολύ περιορισμένα. Λάσκα λίγο τα λουριά γένια σου, δεν το μετανιώσεις. Τι μουσική είναι αυτή, ρε Μίτσο, τι γίνεται? Χαρές και πανηγύρια, κύριε Ξενοφών. Η κόρη του κ. Σωτήρη παντρεύεται σήμερα. Συνοικέσιο? Όχι. Έρωτας κεραυνοβόλος. Και πού κεραυνοβοληθήκανε? Εκεί, στα μπάνια, τα ανακατεμένα? Όχι στα μπάνια. Σε αυτά τα μέρη που πάνε αγόρια και κορίτσια και χορεύουνε. Πώς τα λένε? Σε ένα πάρτι. Και πώς λέγεται, ρε Μίτσο, ο χορός που χόρεψε η κόρη του κ. Σωτήρη και παντρεύτηκε? Rock and roll. Αυτό που αρπάζει ο καβαλιέρος σαν μπεχλιβάντη στην τάμα και της φέρνει το κεφάλι κάτω και τα πόδια πάνω. Αν θα ήθελα να το χορέψω κι εγώ αυτό το χορό, αλλά με αυτό μου τον εφήβρε. Να τον αρπάξω και... Είσαι υπερβολικός, καημένα Χαρίλα, κι άλλοι πατεράδες έχουν κορίτσια, αλλά σένα, ναι, δεν σε φτάνει κανένας. Άντε τότε. Να τις τσιτσιδώσουμε, να τις ξαμολύσουμε σε αυτά τα πάρτι που χορεύουν το rock and roll με τα πόδια πάνω. Τι να σου πω, καημένα Χαρίλα, δεν πήρες από λόγια. Αλλά πάντως ετοίμασε και ένα ωραίο ράφι να τις ακουμπήσεις πάνω. Και αν θες να ξέρεις, έπρεπε ήδη να το έχεις ετοιμάσει. Γιατί ο χρόνος της μεγάλης παρήλθε. Τι παρήλθε, τι θέλεις να πεις? Τι να πω, καημένα Χαρίλα, σαν πως μπορεί να σου μιλήσει κανένας. Μόλις ανοίξω το στόμα μου, γουρλώνεις τις ματάρες, μπίζεις τις φωνές και μου κόβεις τη χολή. Όχι, πες, εγώ όπως βλέπεις είμαι ηρεμότατος. Ούτε ματάρες γουρλώνω, ούτε τίποτα. Ορίστε, πες τι έχεις να πεις. Μπορεί και να σφάλω, να φροντίσω, να διορθωθώ. Τώρα θα διορθωθείς. Αν δεν διορθώθηκες τότε, που τράβηξες πιστόλι να σκοτώσεις την καημένη την αδελφή σου την Καλλιόπη, που σαν κοπέλα κι αυτή είχε ένα αίσθημα. Το κάτω-κάτω της γραφής έγινε άντρας της. Μπα, και πού θέλεις να ξέρω εγώ ότι θα την πάρει? Να μυρίσω τα νύχια μου? Μ' αυτά και μ' αυτά θα μείνουνε και οι 4 μαγκούφες.
Πώς θα το κάνουμε, Χριστιανέ μου? Πρώτα ερωτεύεται κάποιος και μετά παντρεύεται. Κακός. Κακός, καλός, έτσι έκανες κι εσύ. Τι άπρεπε δηλαδή? Να με σκοτώσει ο αδελφός μου που σ' αγαπούσα προτού με ζητήσεις? Άλλο εμείς. Γιατί άλλο εμείς? Γιατί εγώ ήμουν τίμιος άνθρωπος. Δεν ήταν τίμιος ο Μακαρίτης ο γαμπρός μας? Δεν την πήρε την αδελφή σου? Δεν μιλάς, θα σου πω εγώ γιατί δεν μιλάς. Γιατί είσαι πεισματάρης. Πεισματάρης? Ναι, εγώ. και δεν θες να παραδεχτείς το σφάλμα σου. Ναι, εσύ. Μουλάρι, Χαρίλα, Η καημένη αδελφή σου, η Καλλιόπη, ξενιτεύτηκε στην Αμερική. Χείρεψε. Μας γράφει κάθε εβδομάδα. Μια φορά δεν είπες να της γράψεις μία λέξη. Και λοιπόν, τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Εμένα δεν μ' αρέσει η αλληλογραφία. Έλα, ακούμε, παίξε τα διάστημα. Άστα, που ξέρεις. Πώς είναι τόσο. Πήγες και έφυγες στο κομμάτι της τύχης και θέλεις να το παίξεις. Άστα, άστα. Έλα, εδώ. Ξενοφώνη. Τι εντάξει, στρατηγέ μου. Σε παρακαλώ. Εσύ τα ξέρεις τα ρημάδια από τα αμερικάνικα. Κάτι λίγα. How to be do, my name is Xenophon. Μπορείς σε παρακαλώ να μου γράψεις μια διεύθυνση? Ευχαριστώ. Μισθοδόνα μου λέει. Σου πέσε κάτω πάλι. Αυτή είναι η διεύθυνση. Ακούω. Γράψε. Κυρίαν Καλλιόπη Πάπας. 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 Παπά δηλαδή λένε, αλλά στην Αμερική όπου βρίσκουν παπά τον κάνουν πάπα. Κυρία Καλλιόπη Πάπας, αντρέσα. Στη δώσω κι αυτή. Κυρία Καλλιόπη Πάπας, 20th Street, 11 Avenue, 124. 124, το έλεγα κι εγώ αυτό. Μοιάζουν τα νούμερα και στα ξένα. Σικάγο, Σικάγο, Ούσα. Ούσα. Ούσα, μάλιστα έτσι λένε την Αμέρικα στα αμερικάνικα. Thank you. Σε ευχαριστώ, Ξενοφών. Φιτσό, πιάσε μια μπουκαλά ουίσκι. Ουίσκι, άκουσα καλά, στρατηγέ μου. Είπες ουίσκι. Ουίσκι. Μη φωνάζεις ρε και μας ακούσουνε. Ουίσκι. Όχι, ξέρω εγώ, στρατηγέ μου, γιατί συνήθως εσείς δεν το βάζετε αυτό στο σπίτι. Ράσε την πολυλογία και πιάσε από εκεί πέρα μια μπουκάλα. Ποια μάρκα προτιμάτε? Pony Walker. Johnny Walker, Μίτσελ. Johnny Walker. Valentine's. VAT 69. Ωραία, ό,τι να είναι. Οι Αμερικάνοι θα το πιει. Βάλτε και σε μια λαδόκολα εκεί πέρα να μη φαίνεται. Μάλιστα. Αμέσως, στρατηγέ μου. Αμέσως. Μπράβο. Ξενοφών, ευχαριστώ πολύ για τη διεύθυνση. You are welcome, στρατηγέ μου. Εμπρός, μάρς! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, εκεί, alt! Άφηξης πτήσης 202 της Pan American Airlines από Σικάγο. Θεία! Εδώ! Κράτα καλά τις βαλίτσες, ναι ρε. Τελειώσαμε. Μάλιστα, θα τις πάω στο καρτονείο. Κράτα με και εμένα μισογιαστό, παιδί μου. Δεν μου λες? Δεν έχει άλλους τελώνας και φαρισαίους? Όχι, μαντάμ. Τελειώσατε από το τελωνίο. Είστε έτοιμοι? Αχ, μπράβο. Thank you. Είστε όλοι πολύ καλοί. Very ευγενικοί. Με υποχρεώσατε. Χαρίλος! Ευτέρπη! Χαρίλος! Ευτέρπη! Χαρίλος! Για να σε δω, Χαρίλος! Τι να δεις, μωρέ Ευτέρπη.
Γεράσαμε πια. No, why? Δεν γεράσαμε. Γιατί γεράσαμε? Γερνάνε μόνο όσοι θέλουν να γεράσουν. Όσοι βαρέθηκαν να είναι νέοι. Και εγώ δεν βαρέθηκα, Χαρίλαος, understand. Εγώ το έχω πάρει απόφαση. Και 400 χρονών να πάω, δεν θα το βάλω κάτω του κερατά. Χαλό, Ευτέρπη! Χαλό! Καλώς όρισες, Καλλιόπη μου. What is this? Λέγασε εσύ, κύριε. Μην μου το τι είναι ανεψιές μου αυτές. Ναι. Καλώς ορίσατε, Θεία Καλλιόπη. What? Καλώς ορίσατε. Thank you. Καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε, Θεία. Thank you. Χριστός και Παναγία. Καλή πως είναι έτσι τα τσίντον. Τα μένα τα έχετε. Αυτά είναι σαν να το έχουν σκάσει από το ορφανοτροφείο. Δεν σε καταλαβαίνω, τι θέλεις να πεις. Άσε, Χαρίλαος. Άσε. Θα τα πούμε με την ησυχία μας. Let's go. Let's go. Τι πράγμα? Πάμε, λέω. Πάμε. Εμπρός μας. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. What is this? 2, προχωρείτε. 1, 2, 1, 2. Χριστός και Παναγία. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Πα. Ένα, δύο, τρία. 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 Τι κάνετε, γυαλίστε το παρκέ, Τα πατάκια. What? Κοιμάται ο πατέρας και πατάμε στα πατάκια να μην το ξυπνήσουμε. What? Τρελαθήκατε. Καλλιόπη. Τι τώρα που κοιμάται ο Χαρίλαος. Έλα να κάτσουμε εδώ λίγο να τα πούμε με την ησυχία μας. Άιντε, να τα πούμε. Άντε, να κάτσω. Εδώ. Φέρε εσύ το ουίσκι. Κάτσε, μην πέσουμε κάτω. Παναγία μου. Thank you. Άντε, τσίριο. Όπως είπαμε, Καλλιόπη μου, και αν μη μάθει τίποτα ο Χαρίλαος, γιατί αλίμονό μου, Έννοια σου, μωρέ, και μην ανησυχείς. Μια και το πήρα πάνω μου. Να δείτε πόσο γρήγορα θα αλλάξουν όλα εδώ μέσα. Αμήν, Παναγία μου. Όπως αλλάξαμε τα φουστάνια, έτσι θα αλλάξουμε και το σπίτι. Όλη αυτή η παλιατσαρία πρέπει να φύγει. Δεν είναι έπιπλα αυτά. Τι αρχαιολογίες είναι αυτές. Εγώ τι να σου πω. Κάθε φορά που ανοίγει η πόρτα, ψυχολιάζομαι. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι θα μπει ο Καραϊσκάκης σαν καζέ με τον Κολοκοτρώνη. Excuse me κιόλας, μη σου κακοφαίνεται. Αλλά δεν είναι έπιπλα αυτά. Να πούμε και του στραβού το δίκαιο. Ο καημένος ο Χαρίλαος με μια σύνταξη. Με μια ξερή σύνταξη, τι να σου κάνει ο πατέρας. Στις Βερσαλίες. Εγώ είμαι εδώ. Εσείς. Πώς. Τι πώς. Δεν μου είπατε ότι πρέπει να το φέρω σπίτι μου. Εννοείται. Λοιπόν, μια και είναι σπίτι μου, νομίζω πως έχω και εγώ το δικαίωμα να αλλάξω μερικά πράγματα. Και τι θα μας αλλάξεις, τα φώτα. Αχ, τον ήχο, Ευτέρπη. Μιλάτε καλέ πιο δυνατά τόση ώρα, νομίζω ότι είναι κουφί. Έπειτα τζάμπα, μωρέ, τα έφερα όλα μου τα έπιπλα από το Σικάγο. Για κοιτάτε εδώ. Το βλέπετε αυτό το πράγμα που είναι σαν μονοκατοικία. Θα φύγει με όλα του τα τσιμπράκαλα, Και στη θέση του θα βάλουμε, τι να βάλουμε. Ένα μπαράκι. Yes. Ύστερα τι λαμπαντέρ είναι αυτό, my dear, είναι πράγμα αυτό. Θα φύγει. Στη θέση του να βάλουμε ένα πολύ πολύ μοντέρνο. Yes. Όλη αυτή η παλιατσαρία θα πάρει δρόμο. Να βάλουμε εδώ ένα σαλονάκι. Yes. Από αυτά τα very, πώς τα λέτε εσείς εδώ, γιατί ξεχνάω πώς τα λέμε εμείς εκεί. Τα πολύ μοντέρνα. Yes. Και το πιάνο, θεία. Το πιάνο δεν πάει πουθενά. What? Χριστός και Απόστολος. Επιτρέπετε πιάνο στην εποχή μας. Βάλτε αύριο μια αγγελία στις εφημερίδες ότι πουλιάτε πιάνο όσο. Στη θέση του θα βάλουμε ένα ωραιότατο pick-up που έφερα από το Σικάγο. Yes! Να πάω να το φέρω. Yes. Θεία, να τραγουδήσω. Sure. Yes!
Πατάκια. Τι έγινε, δεν μπήκε ο δίσκος. Θα το βάλουμε τώρα. The prison band was there and they began to wail. The band were jumping and the joy began to swing. You should have heard those knocked out jailbirds sing. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Sporting through a party in the country jail. The prison band was there and they began to wail. The band were jumping and the joy began to swing. You should have heard those knocked out jailbirds sing. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois went cross boom bang. The whole rhythm section was a purple, purple gun. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell. Και κάνα παράθυρο, κατεβάστε και τις κουρτίνες. Θα μας πάρει κανένα μάτι και θα γίνουμε ρεζί να μας μπουτζώνουν με τα χέρια και τα πόδια. Γιατί να μας μπουτζώνουνε, επειδή συγχρονιζόμαστε, Προχωράει ο κόσμος, Χαρίλα, προχωράει. Προχωράει, Χαρίλα, Προχωράει, μωρέ Καλλιόπη, προχωράει και μια και το φέρει κατάρα. Άντε να προχωρήσουμε κι εμείς. Αλλά να προχωρήσουμε κανονικά, όχι με το κεφάλι κάτω και τα πόδια πάνω. Κλείστε το ρημάδι. Τώρα που μάθαμε και το rock and roll, ουρά θα κάνουν για απ' έξω, ποιος θα τους πρωτοπάει. Από γαμπρούς, άλλο τίποτα. Να φάνε και όρνηθες. Φτάνει να το πάρουμε απόφαση. Εμείς. Αν δεν φτάνει να τα αποφασίσουμε εμείς, πρέπει να το αποφασίσουν και εκείνοι. Λοιπόν, Χαρίλα, σου δίνω το λόγο μου ότι μέσα σε 3 μήνες θα έχουν παντρευτεί και 4. Αχ, Καλλιόπη μου, ας παντρευόταν τουλάχιστον οι μεγάλοι. What? Ακού μεγάλοι. Μα και τώρα αν θέλουμε την παντρεύουμε. Αν δεν φταίς εσύ, Φταίμε εμείς που καθόμαστε και σ' ακούμε. Ελένη. Ορίστε, θεία. Come here, please. Τι θες τώρα την Ελένη, να διαλέξει το γαμπρό να τελειώνουμε. Τρελάθηκες, παιδί μου. Α, στην Αμερική, Χαρίλα, έχω μάθει να τελειώνω τις δουλειές μου γλίγορα. Έλα το παιδί μου, come here, please. Πού πας? Let me, Χαρίλα, let me, please. Marriage businesses. Τι πάει να κάνει τώρα, Παναθεμάτη? Τι ρεζιλίκι μας ετοιμάζει πάλι. Τι της λέει. Ποιο της λέει, τι κάνετε εδώ? Αχ, καλή πηγαίνετε μέσα. Που χυθήκα το λεσόξο, πήγαινε μέσα εσύ τσεπερδόνα, μπρος. Λοιπόν, κατάλαβες τι σου είπα. Έλα βρε, understand. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, για περίπου, τώρα, το παιδί. Να σου πω, σ' αρέσει αυτός εκεί που έρχεται. Ποιος? Αυτός εκεί ο ψηλός, ο γεμάτος. Δεν σ' αρέσει, Άμα δεν σ' αρέσει, ας το πες στο διάλογο, γι' αυτό θα σκάσουμε τώρα. Άλλον. Α, αυτός, you like. Ποιος? Αυτός που έρχεται ο Τσαχπίνης. Τι μου και ξεμού. Μίλα μωρί σ' αρέσει, μίλα και θα μας φύγει. Ναι. Ωραία. Οκ, Διάνα. Τι την έβαζα στο σπίτι μου, Παλάθεμα, δεν έβαζα καλύτερα 10 τόνους δυναμίτη. Μα πώς έγινε αυτό, Ελένη? Πώς σου ξέφυγε μέσα από τα χέρια σου? Είδες πως δεν τον πέτυχε τον άνθρωπο που θα τον άφηνε στον τόπο? Η ανεψιά μου κι εγώ, μίστερ. Είμαστε πάρα πολύ στενοχωρημένες με αυτό που συνέβη. Είμαστε very, πώς το λέτε εσείς εδώ, χολοσκασμένες. Yes.
Σας ζητώ συγγνώμη, κύριε. Δεν πειράζει, Δεσποινής, δεν έγινε και τίποτα. Τίποτα. Καλέ, εσείς βραχήκατε πολύ. Ελένη, σκούπισε τον κύριο. Μα με συγχωρείτε. Μπα. Δεν πειράζει, Δεσποινής. Δεν έγινε και τίποτα. Καλή πως δεν έγινε τίποτα. Εσείς γίνηκατε σούπα. Μούσκεμα το σακάκι σας, μούσκεμα. Μούσκεμα, για βγάλτε το μην κρυώστε. Μα σας παρακαλώ, δεν μπορείτε να μην σε αυτή την κατάσταση. Σας παρακαλώ. Έλα λοιπόν, έλα Ελένη. Πάρ' το σακάκι του κυρίου. Να το σιδερώσει, θα στεγνώσει. Όχι, μην κάνετε τέτοια φασαρία. Καλή τι λέτε, χαρά στον κόπο, μήπως υβρεμένα και το παντελόνι σας. Όχι, όχι. Λοιπόν, πάμε λιγάκι επάνω. Για περάστε λίγο στο σπίτι. Περάστε λίγο στο σπίτι. Περάστε. Να σας φιλέψουμε, να καθίστε, να ξεκουραστείτε, να συνέλθετε. Please, please. Please. Από εδώ. Please. Μα δεν είναι ανάγκη. Ανάγκη και κόψιμο είναι. Περάστε. Περάστε. Καθίστε. Καθίστε. Από εδώ οι γονείς της απρόσεκτης. Ο κύριος και η κυρία Μπάρδα. Και από εδώ οι αδερφούλες της. Το όνομά σας? Ζέριγκας. Τάκης Ζέριγκας. Ο κύριος Ζέριγκας. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ. Καλά στο κουράγιο σου, παιδί. Γιατί, κύριε? Μετά από τέτοια κανατιά να χαίρεσαι και όλα, τι ας σου πω. Να μην λες nothing, να μην λες. Καθίστε, κύριε Ζέριγκας. Καθίστε, κύριε Ζέριγκας. Κατίνα, πάρ' το σακάκι του κύριου Ζέριγκας να το σιδερώσεις, να στεγνώξει. Μην κάνετε το κόπο σας, παρακαλώ. Μα εγώ σας παρακαλώ. Πήγαινε, Κατίνα. Για βοηθάτε κι εσείς. Καθίστε, κύριε Ζέριγκας. Καθίστε, παρακαλώ, καθίστε. Μα καθίστε που σας λένε. Ελένη, τι θα κεράσεις τον κύριο Ζέριγκας? Ό,τι θέλει ο κύριος. Έχουμε κανένα κέκι. Τι να το... Πίνετε ένα ουισκάκι. Ένα ουισκάκι, αυτό πίνε. Μπράβο. Για και σας δροσίσαμε απ' έξω, σας δροσίσουμε και από μέσα. Και την κυρία. Τίποτα. Έλα, Ελένη. Βάλε το ουίσκι στον κύριο Ζέριγκας. Να πάω εγώ για τον πάγο να πάω. Excuse me. Συμμαζέψου, γιατί αυτός είναι της Ελένης. Εσένα θα σου βρούμε, άλλον θα σου βρούμε. Λέγε τώρα τι βρήκες. Στο διάβολο την έχει βάλει. Δεν χτυπήσατε. Όχι, δεν χτύπησα. Όχι. Μόνο που βράχηκα. Δηλαδή, με αυτή τη ζέστη έξω, θα έλεγα δροσίστη. Όποτε ζεσταίνεστε να περνάτε από κάτω. Νάτι! Ζέριγκας Κωνσταντίνος. Ναι, είναι μηχανικός. Μάλιστα, ό,τι πρέπει. Κοίτα να καθυστερήσεις το σακάκι του όσο μπορείς περισσότερο. Understand? Δεν ξέρω αν το πίνετε με σόδα. Μια φορά εγώ σας έφερα μία. Εκτός κι αν θέλετε νερό. Κι άλλο. Τι κι άλλο? Κι άλλο νερό να θέλει. Δεν φτάνει τόσο που του ρίξατε. Έλα, Ελένη, παιδί μου, περπίσου τον κύριο Ζέριγκας. Ζέριγκας. Μα κάπου έχω δει το όνομά σας εγώ. Για σταθείτε. Πολιτικός μηχανικός δεν είσαστε? Μάλιστα. Ωραία. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ, Δεσποινή. Μήπως θέλετε περισσότερο πάγο? Όχι, μου αρκεί. Μάλιστα. Μα κάπου το έχω δει το όνομά σας. Κάτι χτίζετε. Τι χτίζετε? Όχι. Εγώ έλειπα όξω, στο εξωτερικό. Πριν από 5 μήνες γύρισα στην Αθήνα. Ίσως να είδατε μία οικοδομή που χτίζει ο πατέρας μου στο Κολονάκι. Στο Κολονάκι! Very well. Δεν μπορείτε μηχανικός είναι και ο πατέρας σας? Ναι, δηλαδή έχει και μία οικοδομική εταιρεία. Έχει οικοδομική εταιρεία. Πολύ ωραία. Helen, ορίστε τι. Τι να κάνουμε, παιδί μου, για να περάσει πιο ευχάριστα η ώρα του κύριου Ζέριγκας μέχρι να ετοιμαστεί το σακάκι του? Ξέρω κι εγώ. Όχι, δεν θέλω τίποτα, Ό,τι θέλει ο κύριος. Σας παρακαλώ, για βάλε ένα δίσκο στο pick-up. Ένα δίσκο στο pick-up. Δεν μου λέτε, κύριε Ζέριγκας, σας αρέσει η μουσική? Πολύ. Αχ, εγώ τρελαίνομαι. Πρέπει να ανοίγει εκεί να με καταπιεί. Δεν σε ρωτήξαμε. Σας αρέσει το ροκ? Τρελαίνομαι.
Δηλαδή το χορεύετε. Τρελαίνομαι! Για κάντε μας μια χάρη, κύριε Ζέριγκα. Τρελαίνομαι! Για χορεύτε με την ανιψιά μου να I got a girl named Sue. She knows just what to do. I got a girl named Sue. She knows just what to do. She rock to the east, she rock to the west, but she's the girl that I love best. To the booty, oh Rudy. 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 Oh, wop, bop, loom, bop, lop, bam, boom. Wonderful! Σ' ένα νέα από το μπαλκόνι. Συγχρεμία, να τους πετάξω ένα νέα από το μπαλκόνι. Well, it's 1 for the money, 2 for the show, 3 to get ready now, go cat go, but don't you step on my blue suede shoes. You can do anything, but lay off my blue suede shoes. Yeah, you can knock me down, step on my face, slander my name all over the place. Do anything that you wanna do, but honey, lay off my shoes, but don't you step on my blue suede shoes. You can do anything, but lay off my blue suede shoes. Yeah, blue suede shoes, come on. Blue suede shoes, come on, baby. Blue suede shoes. Blue suede shoes. You can do anything, but lay off my blue suede. Give it. Ah, blue suede shoes, come on. Blue suede shoes, come on. Blue suede shoes. Blue suede shoes. You can do anything, but lay off my blue suede shoes. Καλούς απογόνους. Αχ, είναι Σχαρίλα, Ποιος το περίμενε. Έλα, δε. Μήπως ο γαμπρός το περίμενε. Στρατηγέ μου, τα θερμά μου συγχαρητήρια για την κορούλα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν μου λέτε συνοικέσιο. Ερός. Ούτε. Αλλά... Κανάτι. Τι το κοιτάς στο κανάτι? Την προξενήτρα. Α, Σκέπτομαι. τι σκέπτεσαι, παιδί, τι σκέπτεσαι? Ελά σου πω. Ναι. Σκέφτομαι τώρα που μάθαμε την τέχνη, έτσι μου έρχεται να τα αρπάξω, να το σφίξω σε κανένα στο κεφάλι, να αποκαταστήσουμε και τη δεύτερη. Δεν είσαι με τα καλά σου, Χαρίλα, Γιατί?
Το κάνατε παιδί χθιαλάνθαστο. Παναγία μου. Πού είναι η Κατίνα? Μέσα είναι. Για πήγαινε πες να έρθει εδώ. Σοβαρολογείς, Χαρίλα. Σοβαρολογώ, πήγαινε πες να έρθει εδώ και γρήγορα γιατί τώρα έχει πέρασμα. Μέσα έχει δουλειά. Ρε άντε πήγαινε τώρα που σου λέω. Κατίνα. Με ζητήσατε, πατέρα? Ναι, Κατίνα. Τι μου θέλετε? Έλα εδώ. Έλα εδώ, μη φοβάσαι, έλα εδώ. Πάμε που σε θέλω κάτι, Πάμε. Πάμε. Έλα μαζί. Μια χαρά βλέπουμε από εδώ. Α, όνειρο. Δεν μου λες πώς φαίνεται αυτός εκεί? Αυτός ο νέος, ποιος νέος? Αυτός με το κουστούμι το γκρι. Ποιος? Αυτός παιδάκι μου, μελαχρινός, με την τσάντα, πώς φαίνεται? Πώς να μου φανεί δηλαδή? Δεν φαίνεται καλό παιδί? Αχ, δεν σας καταλαβαίνω. Ρε παιδάκι μου, σε ρωτάω, φαίνεται καλό παιδί, ναι ή όχι? Μα γιατί? Δεν έχει γιατί και ξεγιατί. Πες μου, φαίνεται καλό παιδί, ναι ή όχι, αλλά γρήγορα για να προλάβουμε. Ναι. Και άντε και μόλις που τον προλαβαίνουμε αυτόν, Βρε ζώα, στραβωμάρα έχετε! Κόσμος περνάει από κάτω! Συγγνώμη κύριε, συγγνώμη, μια στιγμή κατεβαίνω. Κατάλαβες φίλε μου, τα ζώα! Μα τι έγινε, τι πάθατε? Μα καλά δεν βλέπετε. Πάνω λίγο να με αφήσουν στον τόπο. Ένα βήμα παραπάνω να είχα κάνει, θα μου παίρνει το κεφάλι. Το είδα με τα μάτια μου. Ξέρεις τι είναι να ξεκινάς για να πας στη δουλειά σου και ξαφνικά να πηγαίνεις σε έναν άλλο κόσμο? Σας ζητώ συγγνώμη κύριε. Να την κάνω τη συγγνώμη σου ρε. Όχι κύριε. Εγώ βλέπετε σας μιλάω με τον ευγενικότερο τρόπο. Κατέβηκα κάτω, να σας ζητήσω συγγνώμη, να σας πω να περάσετε τα πάνω, να στεγνώσετε, να πιείτε κανένα ουισκάκι, να χορέψετε και κανένα ροκεντρόλ και ό,τι επακολουθήσει τέλος πάντων. Βρε να χαθείς, Τζον! Πρόσεχε πώς μιλάς, παιδάκι μου. Ζητάς και τα ρέστα από πάνω. Απάγαινε από εδώ. Απάγαινε από εδώ, μη σηκώσει το χέρι μου και σηκώσει καμιά. Τι είπες. Πατέρα! Σε μένα θα σηκώσει το χέρι σου να δώσει καμιά. Ναι, σε σένα. Αν θα στο κόψω τη μασχάλη. Φυσικάστε! Για δώστε μου την ταυτότητα σας παρακαλώ. Και εσείς. Οι υπόλοιποι διαλυθείτε. Για πέστε μου λοιπόν, τι συνέβη εδώ πέρα. Ας εξηγήσω εγώ. Διαλυθείτε! Λοιπόν, για εξηγήστε μου τι έγινε εδώ. Μίστερ Πόλισμαν, εδώ μαζεύτηκε πολλής κόσμος, πολλή φασαρία, please. Έλατε εδώ απέναντι στο σπίτι μας, να τα πούμε με την ησυχία μας. Να, εδώ. Εσείς τι είστε? Εγώ είμαι η Αμερικανική βοήθεια. Τι πράγμα? Αφήστε με μένα. Εγώ το λέω για να σας διευκολύνω. Εδώ πέρα δεν θα βγάλουμε άκρη, καταλάβατε. Έλατε, περάστε κύριε Πόλισμαν. Έλατε κι εσείς κύριε Κατρίνα. Έλα κι εσύ Χαρίλαος. Ελάτε, περάστε. Please, παρακαλώ. Ελάτε, όλοι. Please, παρακαλώ. Περάστε. Καθίστε. Ελάτε, καθίστε. Κάτσε και εσύ Χαρίλαος. Τι να κάτσουμε, μαντάμ, εδώ δεν ήρθαμε για να κάτσουμε. Ήρθαμε για να δούμε τέλος πάντων τι ακριβώς συνέβη. Nothing δεν συνέβη, απολύτως nothing. Μια απλή παρεξήγηση. Από μια προσεξία της Δεσποινίδος Μπάρδα από εδώ έπεσε ένα κανάτι και χτύπησε τον κύριο Καθρή που περνούσε από κάτω. Και βέβαια ο άνθρωπος, ενώ είναι ένας ευγενέστατος κύριος, θύμωσε. Και με το δίκιο του, και εσείς κι αν τρώγατε μια καρατιά στο κεφάλι, δεν θα θυμώνατε κύριε Πόλισμαν. Είδες τι μας κάνεις παλιοκόριτσο,
πάρω λίγο να τσακωθεί ο πατέρας σου με έναν ευγενέστατο κύριο όπως είναι ο κύριος Κατρίς. Εγώ, θεία... Έλα γρήγορα, ζήτα συγγνώμη. Εγώ, κύριε. Σας παρακαλώ, Δεσποινής. Άνθρωποι είμαστε και ανθρώπινα δαλάκια. Νο. Η Κάθριν ήταν απρόσεκτη. Είστε πολύ επίκης, και πρέπει να τιμωρηθεί. Τώρα με συγχωρείτε. Παρντώ. Εγώ χρειάζομαι σε τίποτα. Με θέλετε τίποτα άλλο. Καλέ, πώς δεν σας θέλουμε. Σας θέλουμε και σας παραθέλουμε. Καταρχάς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ευγενική σας μεσολάβηση. Και έπειτα θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε, να μας κάνετε την τιμή, να πάρουμε μαζί ένα drink. Drink? Όχι drink. Πώς το λέτε εσείς εδώ, μωρέ, γιατί ξεχνάω πώς το λέμε εμείς εκεί. Ένα ουίσκι. Ευχαριστώ πολύ, αλλά είμαι υπηρεσία. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω. Ορίστε, κύριε, τι θα όπως θέλετε. Bye. Και εσείς. Μαρία, συνόδευσε τον κύριο Πόλισμαν. Γιατί? Πού ξέρεις, μωρή, μπορεί να γίνει και αρχηγός της αστυνομίας. Αρχηγός της αστυνομίας? Τότε γιατί να μην το συνοδεύσω εγώ που είμαι μεγαλύτερη? What? Εσύ δεν πήρες τον μηχανικό? Και αυτόν θα τον πάρεις, όλους θα τους πάρεις. Ας δεν βολευτεί και καμιά άλλη. Άμα πιάμε στα πόδια μας συνέχεια. Περάστε, παρακαλώ. Χαίρετε. Να πηγαίνω κι εγώ. Όχι. Να πάρουμε πρώτα ένα ουισκάκι. Κάθριν, τι κάθεσαι γρήγορα, το ουίσκι. Αμέσως, τι και ξέρεις εσύ, πάγο, Ξέρω, τα σόδα. συνηθισμένα. Σιτ, κύριε Καδρή, σιτ. Από εδώ, η γονής της απρόσεκτης. Ο κύριος Νικόλαος Καδρής, δικηγόρος. Χαίρομαι πολύ, κυρία. Με εδώ που φτάσαμε, ρε, τι θα κάνουμε. Θα χαρούμε κιόλας. Και κάπου εδώ θα ήθελα να σας ζητήσω και συγγνώμη, γιατί αν κάπως τα νεύρα μου... Μα τέτοια θα λέμε τώρα. Πάνε αυτά, περάσανε. Βρε τον κύριο Καδρή. Πόσα θέλετε, Δεσποινή? Όσα θέλω. Νεράκι θέλετε? Νερό πολύ, γιατί ξαφνικά καίγομαι. Φτέρπη. Έλα μου. Θυμήσου να μου σιδερώσεις τα καλά μου τα ρούχα. Λες? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις. We're down in Louisiana, close to New Orleans. We're back up in the woods among the evergreens. There's still a coupling made of earth and wood. We'll leave a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just after ringing the bell. Go, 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 Johnny, go, go. Go, Johnny, go, I said go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Johnny be good. His mama told me one day you will be a man. You will be the leader of a big old band. Many people coming from miles around to hear you play your music where the sound goes down. Maybe one day your name will be in lights saying, Johnny be good tonight. Go, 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 go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, I said go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Johnny be good. Στρατηγέ μου, θαυματουργό το κανάλι. Θαυματουργό, ξενοχών και αλάνθαστο. Αλάνθαστο. Αλλά με τέτοια κατανάλωση που κάνω, θα ζητήσω έκπτωση. Έκπτωση στο κανάλι. Τι είναι ο
κάβουρας τι είναι το ζουμί του. Πώς να ξέρεις τι είναι το ζουμί του. Άντρες. Και τι τους φοβάσαι. Κανονικά αυτοί πρέπει να σου φοβηθούν. Να ξέραν τι τους περιμένει. Δεν μου λες που μπορεί κανείς εδώ τώρα να τσιτσιδωθεί. Όχι, τελείως, παιδί μου. Δεν βαριάσαι, βγάλ' τα εδώ. Λοιπόν, κατάλαβες τι σου είπα. Κατάλαβα, θεία, αλλά εγώ... Ωραία, κάνε αυτό που σου λέω και μη σε νοιάζει. Α, βέβαια, αυτό το ψάρεμα που κάνουμε είναι λίγο δύσκολο, Αλλά με τέτοιο δόλωμα, όλο και κάποιος θα τσιμπήσει. Λοιπόν, άμα με δεις να κουνάω το μαντίλι... Ξέρω. Ξεράδια. Σε να πάρω τα εργαλεία. Ουφ. Excuse me, mister. Μπορώ να έχω τη φωτιά σας, please. Ευχαριστώ. Μωμά. Thank you. Να, πού σας ξέρω. Εμένα. Γιατρός δεν είστε. Εγώ. Όχι. Αλλά. Φοιτητής. Ακόμα φοιτητής. Thank you. Thank you. Excuse me, mister. Μπορώ να έχω τη φωτιά σας, please. Πού σας ξέρω. Γιατρός δεν είστε. Τι είστε. Ευτυχώς. Thank you. Excuse me, mister. Μπορώ να έχω τη φωτιά σας, please. Ευχαρίστως, κυρία μου. Thank you. Μα πού σας ξέρω. Εμένα. Μάλιστα, Παπαδόπουλος δεν λέγεστε. Όχι, Βαρνάκης. Αλλά Βαρνάκης. Γιατρός βέβαια. Όχι, Βαντάμ. Δημόσιος υπάλληλος. Δημόσιος υπάλληλος. Μάλιστα. Δημόσιος υπάλληλος, thank you. Στην παραλία των πτωχών μέσα με excuse me, δεν το έκανα και επίτηδες. Excuse me, μήπως χτυπήσατε. Μια χαρά, μην ανησυχείτε, λίγο το καλάμι μου μόνο. Πώς σας λένε, μίστερ. Με λένε Κώστα. Κώστας, sorry, Κώστας. Never mind. English. Τον έχετε τον τρόπο σας, Είμαστε εργοστασιάρχες. Πίγκο. Όχι, φάσματα. Και δεν μου λέτε, το εργοστάσιό σας έχει και καλοκαιρινά και χειμωνιάτικα υφάσματα. Και βέβαια. Ταυτά, μουσελίνες, λεπτά χοντρά, αλλά κυρίως κασμίρια. Άσχημα είναι τα κασμίρια. Δεν σας εννοήσα, ορίστε. Όχι, εγώ μιλάω γενικώς, μιλάω. Βοήθεια! Μίστερ Κώστας, βοήθεια, η ανεψιά μου. Η ανεψιά σας τι?
Κι εγώ δεν ξέρω κολλητή. Χρειάζεται βοήθεια. Τρέξτε σας παρακαλώ, να προλάβει κανένας άλλος. Να προλάβει κανένας άλλος. Τι εννοείται, δεν σας καταλαβαίνω, Mrs. Καλά, η οπινάει στο μύθιο. Βοήθεια! Το SOS. Το SOS. Ναι, το SOS εκτεμή. Τρέξτε να σώσετε, τρέξτε. Πάω να σώσω. Βοήθεια! Πού να. Πού πας εσύ, Δεν ακούτε ένα κορίτσι φωνάζει βοήθεια. Για να σε δω, για να σε δω. Εσύ δεν είσαι ο αιώνιος φοιτητής. Μάλιστα. Άσε να το σώσει κανένας άλλος να σωθεί στα σίγουρα. Μπράβο. Δόξα εσύ ο Θεός. Σώθηκε αυτή, σωθήκαμε κι εμείς. Πώς είσαι, Μέρη. Μα παιδί μου, πώς το έπαθες, πώς πνίγηκες, το ανάσκελο έκανες. Μην ανησυχία, Θεία. Δεν είναι τίποτα. Ευτυχώς ο Κύριος. Κάνε άκρη το κορίτσι να του κάνουμε τεχνητή αναπνοή. Ποιος είσαι εσύ, κύριε, ποιος είσαι εσύ, κύριε, που ανακατεύεσαι. Ποιος είσαι εσύ, ποιος είσαι. Αϊ, τράβα, φύγε από εδώ. Φύγε, μας ρουφάς και τον αέρα, φύγε. Πώς είστε δυσποιρισμένοι, καλύτερα? Πολύ καλύτερα. Ξέρεις ότι ο κύριος σου έσωσε τη ζωή. Εντάξει, δεν έκανα και τίποτα, μαντάμ. Σιγά το πράγμα. Πώς. Ξέρω εγώ τι λέω, Αν δεν ήσασταν εσείς, τι θα γινόμασταν. Μα τι λέτε, μαντάμ, απλώς είμαι πολύ γυμνασμένος. Ξέρω εγώ τι λέω. Λοιπόν, σήκω μπρος, ντύσου. Δεν μπορεί να ντυθεί μόνη της. Πώς, μπορώ. Θα τη βοηθήσετε κι εσείς λιγάκι, Στήριξου πάνω. Όσο για σας, κύριε Κασιμίρη μου, θα σας παρακαλέσουμε να έρθετε μαζί μας στο σπίτι, να σας ευχαριστήσουμε όπως πρέπει για τον ηρωισμό σας. Και την αυτοθυσία σας. Μα, Μέρη, δεν έχει μα και ξεμά, έχετε κάρο. Τι να έχω, δεν κατάλαβα. Αυτοκίνητο θέλει να πει. Και βέβαια έχω, είμαστε εργοστασιάρχες εμείς. Ωραία, let's go. Χείροα. Αχ. Πού πήγε Κώστας? Κλειδώνω και έρχομαι. Οκ. Καλό με τη Μαρία, πάνω στην ώρα ήρθε. Μαμά! Τι κάνεις, Χαρίλα, Ο άνθρωπος έρχεται μόνος του, οικειοθελώς. Μήπως χτυπήσατε, Μίστερ Κώστας? Δεν ξέρω. Χτύπησα? Όχι. Αλλά βρεθήκατε. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Έχω πολλά καστήρια όμως. Για περάστε σπίτι, Μίστερ Κώστας. Για περάστε, please. Μα τι έγινε. Τι να σου πω. Από ό,τι καταλαβαίνω αυτό το κανάτι πήγε εντελώς χαμένο. Τυχερή η Μαρία. Θα πνιγεί στο Κασμίρι. Άλλη μια του μένει ακόμα. Και όταν έρθει η ώρα της, θα πάρει ένα καμιάκι και όποιον πάρει ο χάρος. Μήπως όχι και το ουίσκι. Και θες μια μπουκάλα. Μάλιστα. Τι έχετε να σκοσύνει? Τίποτα. Θα σας πληρώσει ο πατέρας μου, κύριε Μίτσο. Να σας ζήσει η Μαρία σας, δεσποινής. Και στα δικά σας. Θέλω κι εγώ να παντρευτώ. Είσαι μικρή, παιδί. Και που είμαι μικρή, τι πάει να πει δηλαδή. Θα περιμένω να γεράσω πρώτα. Βράδυ και να τσακίσω από εκεί πέρα. Μισό αρπάξω την κοτσίδα και στην κόψω και στην δώσω αντιφάς. Καλά να κανάτε, υπόσαστε. Βρε, φύγε από εδώ πέρα, μη σου αστράψω καμία. Ορίστε μας. Θέλει και παντρολογήματα. Τι να πάει από το ποδάρι να την κρεμάσει ανάποδα. Το πέταξα. Τι πέταξες? Το κανάτι. What happened? Excuse me, mister. Μήπως χτυπήσατε? Όχι. Ευτυχώς όλα καλά. Ευτυχώς. Sorry, Σας ζητούμε 1000 φορές συγγνώμη. Δεν βαριέστε. Αφού δεν ήρθαν όλα κατά κέφαλα, πάλι καλά. Οκ.
Βρε Καλλιόπη, εσύ είσαι. Θόδωρος! Εσύ είσαι μωρέ Θόδωρος! Καλλιόπη, πόσα χρόνια έχω να σε δω. Ας τα χρόνια ρε Θόδωρο, για χρόνια θα μιλάμε τώρα. Μα πώς, εσύ δεν ήσουν στην Αμερική. Χείρεψα και γύρισα. Ο νεαρός. Ο γιος μου. Μπα, να σου ζήσει. Έχω κι άλλους 2 μεγαλύτερους. Αυτό είναι το στερνοπούλι μου. Πώς σε λένε χρυσό μου? Λεωνίδα. Να ζήσεις Λεωνίδα μου, να σε χαίρεται η μανούλα σου. Δεν έχει μανούλα ο Λεωνίδας. What? Ούτε και γνώρισε τη μανούλα του. 3 μηνών ήταν όταν τη χάσαμε. Well, ώστε χείρεψες κι εσύ, Βρε Καλλιόπη, θυμάσαι τότε που σου έκανα καντάδες και με κυνήγαγε ο αδελφός σου με την ξυβολόχη. Ξερινιέτη ξυβολόχη, Θόδωρε. Νάτι. Χαρίλαε. Θόδωρος. Ποιος Θόδωρος? Ο Θόδωρος ο Ντούνελης. Ρε Θόδωρε, πού να σε γνωρίσω ρε έτσι που κατήτησες. Περίμενα, κατεβαίνω. Ρε το Θόδωρα, ρε το Θόδωρα. Για πάμε τώρα Θόδωρα στον καφενέ, να σε κεράσω ένα ουσκάκι. Κοίτα να σου πω, βουνό με βουνό δεν σμίγει που λένε. Σμίγει. Please. Mr. Μίτσος, μια μπουκάλα ουίσκι, please. Είναι κάτι συνάντησης. Χαρίλαε, χρόνια και ζαμάνια. Τι γίνεται βρε ψυχή? Τέρπη, από εδώ ένας παλιός μας φίλος, ο κύριος Ντούνελης. Η γυναίκα μου. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Ο νεαρός, ο γιος μου. Λεωνίδας. Αγγελική. Α, εκεί σημάδευε η Αγγελική, Τι πράγμα? Τίποτα Θόδωρε, θα σου εξηγήσω. Βρε το Θόδωρος. Ρε Θόδωρε, έτσι και πέραγες κάτω από το μπαλκόνι μαζί με το γιο σου σε 2-3 χρόνια αργότερα, θα ήταν πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Επικίνδυνα? Γιατί επικίνδυνα? Γιατί Θόδωρε, όποιος περνάει εδώ από κάτω, κινδυνεύει από κανατιά. Το κανάτι, φίλε μου. Θαυματουργό το κανάτι. Θαυματουργό και αλάνθαστο. Μέχρι και την Καλλιόπη βόλεψε. Άσε που το πήρανε είδηση στη γειτονιά και γίνεται της ιεροδούλα τις κανατιές. Και ο Θόδωρος θα γίνει Αμερικάνος. Tu vuoi fare l'americano? Sì! Tu vuoi fare l'americano, americano, sienta vecchi da fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma si bevi whisky and soda, poi ti senti disturbato. Tu ballo rock and roll, tu gioca a baseball, me sorte per me. Chiedeli dalla borsetta di mamma, tu vuoi fare l'americano, americano. Ma si nato in Italia, sienta me non c'è sta niente a fa. Ok, Napolitan, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Love me. Okay, θα το πούμε. Okay. All right. Treat me like a fool. Treat me mean and cruel. Oh, ever love me. Bring my favorite heart. Tear it all apart. Ever love me. Won't you love me? If you ever go
Darling, I'll be oh so lonely. I'll be sad and blue, crying over you, dear only. I will beg and steal, yes, just to feel your heart. I want your heart beating close to mine. So close to mine. If you ever go, darling, I'll be oh so lonely. I'll be sad and blue, crying over you, dear only. Won't you love me? I will beg and steal. He would beg and steal. Yes, just to feel your heart. I want your heart beating close to mine. If you ever go, darling, I'll be oh so lonely. Begging on my knees, all I ask is please, please love me. Μπράβο! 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 Παρακαλώ πολύ, μείνετε όπως είστε, τα παιδιά να έρθουν μπροστά για τη φωτογραφία. Παιδιά, ελάτε. Γρήγορα, γρήγορα, πάμε! Και μπράβο! Εμείς είμαστε τα παιδιά. Εμείς είμαστε τα παιδιά. Τα παιδιά είναι τα παιδιά που φιλοξενούμε σήμερα και βλέπουν την παράστασή μας. Ελάτε. Περάστε μπροστά. Ο φωτογράφος, παρακαλώ. Έτοιμος. Ωραία. Όσοι είστε στεναχωράτε όλοι. Και πάρτε θέσεις. Χαμογελάστε. Freeze. Και κοιτάμε πάνω. Εκεί το φωτογράφο. Όχι τόσο πάνω. Εδώ ψηλά. Προς το ηλεκτρολογείο. Ευχαριστούμε.